Μέσα από τις φλόγες του καλαβριτινού ολοκαυτώματος, ένα μικρό κορίτσι, ζώντας την ναζιστική πραγματικότητα του πολέμου, της πείνας και των στερήσεων, συνεχίζει κόντρα στα δύσκολα και τα προαποφασισμένα να ονειρεύεται, όχι μόνο για εκείνη, αλλά για τον άνθρωπο. Μέσα σε δυο φωτεινά πράσινα μάτια καθρεφτίστηκαν οι ελπίδες, αλλά και η ανακούφιση που βιώνουν οι άνθρωποι κατά τη διάρκεια της ζωής τους, όταν ένα χέρι βοήθειας και συμπαράστασης κάνει πραγματικότητα την αλληλεγγύη και την άδολη αλληλοστήριξη. Η Κούλα Ρογδάκη, μαζί με φίλες σημαντικές, δυναμικές και αποφασισμένες γυναίκες, έκανε μία ένωση. Την Ένωση Γυναικών Πάτρας, που έμελε να γίνει μία οργάνωση που αγαπήθηκε, διευρύνθηκε και βοήθησε πολλούς ανθρώπους. Και η παρέα όλο και μεγάλωνε και πραγματοποιούσε εκδηλώσεις σημαντικές, των οποίων τα έσοδα κάλυπταν ανάγκες. 2 αγόρια χειρουργήθηκαν και βρήκαν το φως τους. Ο μικρός Αχιλλέας απέκτησε νέα καρδιά. Και η Ένωση συνέχιζε να μεγαλώνει και οι δράσεις της γεμάτες πάντα με αγάπη να χαρίζουν ελπίδες, λύσεις και χαμόγελα σε ανθρώπους που πραγματικά το είχαν ανάγκη. Το 2005 η Κούλα Ρογδάκη έχασε τη μάχη της ζωής και ταξίδεψε για τους αιώνιους τόπους. Η κόρη της, Άννα Μαρία, ανέλαβε να συνεχίσει και να διεκπεραιώσει το δύσκολο έργο χωρίς εκείνη. Έπρεπε, όφιλε, να διατηρήσει εν ζωή και εν ενεργεία το παιδικό όνειρο της μητέρας της. Το όνειρο που στη συνέχεια έγινε και για τις 2 γυναίκες προορισμό ζωής και προσφορά στο συνάνθρωπο. Νέο συμβούλιο, νέα πνοή. Εκδηλώσεις και δωρεές που έκαναν την Ένωση Γυναικών Πάτρας να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο. Πολλοί και σημαντικοί άνθρωποι άκουσαν τη φωνή των 5.000 γυναικών. Προσφέρθηκαν να βοηθήσουν. Ήρθαν κοντά μας, στην Πάτρα, την αχαϊκή πρωτεύουσα. Η αυτής βασιλική υψηλότητα πριγκίπισσα Εκατερίνη της Σερβίας ταξίδεψε στην Πάτρα για το Καραμανδάνιο Νοσοκομείο Παιδών. Μαζί της η αυτού βασιλική υψηλότητα πρίγκιπας Αλέξανδρος, Κατερίνα Λέχου, Ράνια Θρασκιά, Κατερίνα Καινούριου, Φέη Σκορδά, Έμιλη Βανίου, Φάνη Πάλι Πετραλιά, Βάνα Μπάρμπα, Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, Νικόλας Καραγκιαούρης, Γιώργος Τσούκαλης, Κώστας Φραγκολιάς, Δέσποινα Μυραράκη, Ειρήνη Νταϊφά, Μίμης Πλέσας, Λουκίλα Καρέρ, Γιώργος Ντάβλας, Μιμή Ντενίση. Μεγάλοι οργανισμοί όπως ο Human Plus με πρόεδρο τον Ανέστη Ιωαννίδη και Project Cure με τον Dr. Douglas Jackson μεγάλωσαν το έργο μας. Κοντά μας πάντα η Εκκλησία και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Πατρών, Κύριος Χρυσόστομος, καθώς και ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Κερνίτσης, Κύριος Χρύσανθος. Το έργο μας. Ένας οξυγονοαναλυτής στη μονάδα εντατικής θεραπείας νεογνών του Γενικού Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Πατρών στο Ρίο. Μηχανήματα αξίας 10.000 ευρώ στο Καραμανδάνιο Νοσοκομείο Παιδών και δομικά υλικά ανάπλασης των χειρουργείων αξίας 5.000 ευρώ. Μισός τόνος αναλώσιμα υλικά και εργαλεία χειρουργείου στο νοσοκομείο του Ρίου. 16 ηλεκτρικά κρεβάτια, εξεταστικό κρεβάτι, καρέκλες και 1 τόνος αναλώσιμα υλικά στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας. Ενίσχυση του άρτου αγάπης της Ιεράς Μητρόπολης Πατρών. Δωρεά τροφίμων στην Κιβωτό της Αγάπης. Ενίσχυση του ανθρωπιστικού οργανισμού Lifeline Ελλάς. Οι δωρεές μας ξεπερνούν τα 150.000 ευρώ. Σας θέλουμε κοντά μας για τη συνέχεια. Γιατί είμαστε άνθρωποι και ζούμε μαζί. Γιατί η προσφορά δίνει αξία στη ζωή. Γιατί η ευτυχία γίνεται πράξη όταν μοιράζεσαι. Γιατί η βοήθεια μας δείχνει το δρόμο της ανθρωπιάς.